Λοιπόν, next please. Λοιπόν, Οδύσσια μιας περιφρονημένης από τον Κώστα Κεσίδη. Μπράβο Κώστα Κεσίδη. Να σε δούμε, Κώστα. Πάμε να το δούμε. Ο Καλαμπαλίκης Φούξ και η Μαρία Κοντράδος ήταν σε ένα πάρκο στη Χειροσύμα. Διαφορετική τεχνική. Στην πρότασή μου να βρεθούμε βράδυ. Σαν από το μάθημα της τεχνικής, της χημείας και των καλών τεχνών ταυτόχρονα. Η χαρά είναι όλη δική μου. Υπέροχο. Άντρα που μπήκε στη ζωή μου τόσο ξαφνικά. Δες τι ωραία που το κάνει η κοπέλα. Βλέπε λίγο, βλέπε. Ακόμα και τώρα που μιλάμε. Πόσο πολύ σε θέλω. Και αυτός είναι εξαιρετικός. Δες, τρέλα το πιάνει. Τα λόγια μου καίγεται σωθικά η φλόγα που με ανάβει. Άφησέ με να σ' αγαπάω, Μαρία Κοντράδος. Ο Σανάταν Βλεβάρης Πόντε έψαχνε τη Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορόσος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς τολμάς. Υπέροχο αυτό που μου κάνει. Πώς τολμάς. Είναι εδώ η μοναδική γυναίκα που συγκλώνησε τον κόσμο μου. Ξαναβρήκες τη μνήμη σου σαν να τα Βλεβάρη Πόντε. Τέλειο. Και ψάχνω τη γυναίκα για την οποία αξίζει να ζω. Αν ήξερες που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορόσος. Κακομοίρη. Κατερίνα, βλέπεις πόσο εξαιρετικά, Τα λόγια σου κρύβουν Και εγώ βλέπω επίσης. σατανική τώρα τη ταρατρά. Δεν σου κρύβω τίποτα. Στο πετάω στα μούτρα. Δεν καταλαβαίνω τη γλώσσα που χρησιμοποιείς. Βρίσκεται στην αγκαλιά. Είναι καλύτερος. Γιώχαν Καλαμπαλίκη Φούξ. Τι είπες. Η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορόσος βρίσκεται στην αγκαλιά του στρατηγού Γιώχαν Καλαμπαλίκη Φούξ. Τι είπες. Η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορόσος Τέλειος, είναι βρίσκεται τέλειος. στην αγκαλιά του στρατηγού Γιώχαν Καλαμπαλίκη Φούξ. Τι είπες. Είσαι πρόστιχη. Είναι υπέροχη, υπέροχη. Μαρία Κοντράδος, ο Πολωσόντος Κοκορόσος. Μοναδική γυναίκα. Τέλειο, παιδιά. Τέλειο, τέλειο. Η Μαρία Κοντράδος δεν ήξερε τι να πει. Σανάταν Βλεβάρη Πόντε. Εσύ. Εγώ. Εσύ. Εγώ. Και zoom. Εσύ. Αυτός. Με απατάς με τον Καλαμπαλίκη. Πρόστιχη. Νομίζεις Σανάταν Βλεβάρη Πόντε. Εμείς οι δύο. Τελειώσαμε. Δεν έχω λόγια. Μπράβο. Μπράβο, Παιδιά, μπράβο. τι ωραίο. Πολύ. Τα παιδιά όμως. Εξαιρετικά. Τέλεια, Είναι τέλεια. πάρα πολύ. Μπράβο, ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά.